Ξεχαστεί μπορεί. Καλό μεσημέρι. Δεν έχεις ξεχάσει τίποτα. Το μυαλό μας είναι εδώ, η καρδιά μας είναι εδώ και φυσικά στην παρέα μας είναι όλος αυτός ο κόσμος ο οποίος συντονίζεται και τις μέρες της μαγειρικής. Ένα παραπάνω θέλει να δει, θέλει να μάθει, θέλει να δοκιμάσει. Καλό μεσημέρι, Άννα μου. Τι κάνεις? Είμαι καλά. Και τώρα που είμαι και μαζί σου, είμαι 2 φορές καλύτερα. Έτσι θέλω να σου πω κι εγώ. Όταν είμαι μαζί σου, είμαι 100 φορές καλύτερα. Σήμερα λοιπόν, να υποσχεθήκαμε στον κόσμο ότι θα δείξουμε μια διαφορετική, πάρα πολύ θρεπτική συνταγή. Ποια θα δείξουμε? Θα κάνουμε γκρανόλα. Είναι ένα μείγμα δημητριακών με αρκετή βρώμη και μέλι. Το οποίο είναι ό,τι καλύτερο για ενέργεια. Για κάποιον που είναι αθλητής, για κάποιον που θέλει να φάει ένα γρήγορο πρωινό, να το πάρει ακόμα και μαζί του. Και να του δώσει ενέργεια για αρκετές ώρες. Είναι για να βγάλει τη μέρα. Σαν μπάρα δημητριακών. Να το πω λαϊκά και ελληνικά, είναι κάτι ανάμεσα από μπάρα δημητριακών και παστέλι. Είναι πάρα πολύ νόστιμο λοιπόν, είναι πάρα πολύ θρεπτικό και θα μας τονώσει και θα μας κάνει να αισθανθούμε ότι μπορούμε να φάμε τον κόσμο και να στύψουμε την πέτρα. Σωστά. Φουλ ενέργεια, πολύ σωστά. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε να λέμε τα υλικά. Θα χρειαστώ πάλι τη βοήθειά σου. Πάντα θέλω να με χρειάζεσαι. Ναι, χωρίς σένα δεν γίνεται. Τι κάνω εγώ στην κουζίνα, σηκωθώ να φύγω. Όχι, μην φύγεις, να κάτσεις εδώ μαζί μου. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ωραία. Πρώτα απ' όλα, έχουμε ετοιμάσει εδώ, Ιωάννα μου, ένα μείγμα το οποίο έχει μέσα βρώμη, δημητριακά και νυφάδες καλαμποκιού. Το έχω πάρει όλο αυτό έτοιμο. Υπάρχει στο σούπερ μάρκετ ένα μείγμα που αν κοιτάξει έχει μέσα νυφάδες καλαμποκιού και αρκετή βρώμη. Εναλλακτικά μπορούμε να το κάνουμε και μόνοι μας όμως. Εννοείται. Εγώ υπάρχουν μαγαζιά μόνοι. Που υπάρχουν όλες αυτές οι όλοι ξηροί καρποί, βρώμοι, λιόσποροι. Και σούπερ φούτς. Μπράβο, σούπερ φούτς τα οποία είναι ξεχωριστά, που λύνται ξεχωριστά. Εγώ για να βοηθήσω τον κόσμο έφτιαξα πήρα ένα έτοιμο μείγμα. Υπάρχει σε όλα τα μεγάλα σούπερ μάρκετ. Διαλέξτε και κάτι ό,τι θέλετε. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Λοιπόν, εδώ έχουμε νυφάδες καλαμποκιού και εδώ έχουμε βρώμη το οποίο, η οποία έχει μέσα αρκετά πράγματα. Έχει σουσάμι, έχει μαύρο κούκι, έχει λιναρόσπορο. Έχει αρκετά σπόρια μέσα τα οποία είναι full energy. Εδώ, Ιωάννα μου, έχουμε μέλι το οποίο έχει μέσα νερό και ηλιέλαιο. Δεν βάλαμε ελαιόλαδο για να μην έχει αυτή τη χαρακτηριστική γεύση της χωριάτικης σαλάτας ή του μαγειρευτού φαγητού. Κάνουμε γλυκό. Μην το λες έτσι. Απλά το ηλιέλαιο είναι σίγουρα πολύ πιο ελαφρύ και δεν έχει αυτή την έντονη και οσμή και γεύση, γιατί υπερκαλύπτει το ελαιόλαδο τα άλλα συστατικά. Ενώ εμείς δεν το θέλουμε αυτό. Θέλουμε να νιώσουμε όλα αυτά να σκάνε στον ουρανίσκο μας. Λοιπόν, μέλι, νερό μας είπες και ηλιέλαιο. Καλό το λάδι, ρε παιδί μου, αλλά για τη σαλάτα, για το μαγείρεμα, όχι για τα γλυκά μας. Εντάξει. Μη μαλώνω στην οικοκυρά. Τι μαλώνω, και στη μητέρα μου τα λέω που με ακούει. Σας το λάδι, παιδί μου, και τη σαλάτα. Κάνε το γλυκό με κάτι άλλο. Σήμερα είναι μεγάλη γιορτή. Τα εισόδια της Θεοτόκου. Αδερφούλα μου, να σε χαίρομαι. Πούντι, νάτι. Λοιπόν, να σε χαίρομαι. Χρόνια σου πολλά. Χρόνια πολλά σε όλες τις Μαρίες και σε όλους εσάς και όλες εσάς που γιορτάζετε βασικά. Και στις ενόπλες δυνάμεις μας. Λοιπόν, Παγκόσμια Μέρα Χαιρετισμού. Ποιον θα χαιρετήσουμε σήμερα? Όλους. Λοιπόν, και έχουμε φιλέ αμύγδαλο, ζάχαρη κρυσταλλική. Μπορούμε να βάλουμε και ζάχαρη ακατέργαστη, άμα θέλεις. Τη μαύρη ζάχαρη. Όχι καστανή, ακατέργαστη. Έτσι τη ζητάμε. Είναι σε υγρή μορφή ή αλλιώς μελάσα. Το μόνο κακό που έχει με αυτή τη ζάχαρη δεν θα σφίξει τόσο πολύ η συνταγή. Θα πανιάζει και θα μαλακώνει γρήγορα. Δεν το θέλουμε αυτό. Πάρτε την κανονική κρυσταλλική ζάχαρη να γίνει η γρανόλα έτσι όπως πρέπει. Τέλεια. Σπιτική και γευστική. Λίγο αλάτι θα ισορροπήσει πάρα πολύ τη γεύση. Σταφίδες, τις οποίες μπορούμε να τις αλλάξουμε και με κάτι άλλο αφυδατωμένο. Κράμπερι. Κράμπερι. Ράσμπερι. Οτιδήποτε μπέρι. Μπέρι, άντε είναι μπέρι, δηλαδή. Ό,τι μπέρι να είναι. Λοιπόν, γενικά σε οτιδήποτε αφυδατωμένο υπάρχει. Μπορούμε να βάλουμε δαμάσκη, ένα σίκα. Βερίκοκα. Πιάσε κόκκινο. Αυτό είναι πορτοκαλί, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Λοιπόν, βερίκοκα γενικά οτιδήποτε υπάρχει σε αφυδατωμένο φρούτο. Okay? Ωραία, λοιπόν, αποξηραμένα. Κανελίτσα. Μην τη λυπηθείς. Βάλε μπόνι και κανέλα. Έχω βάλει 10 γραμμάρια εγώ στη συνταγή. Μου δώσει ένα πολύ ωραίο άρωμα, να ξέρεις. Μ' αρέσει η κανέλα. Και γενικότερα θεωρώ ότι έχει πάρα πολύ καλά ωφέλη στον οργανισμό μας. Και αντιοξειδωτική δράση. Και αυτό που θα δείξω εγώ τώρα είναι μπορεί να γίνει ένα σνακ να το πάρουμε μαζί μας στο γραφείο, στη δουλειά ή όπου θέλετε εσείς. Έχω και λίγο γιαούρτι στο ψυγείο. Πού θα το κάνουμε μετά να το φάμε δυο μας. Έχω φέρει γιαουρτάκι με σπασμένη γκρανόλα. Τι λες, θα προσθέσουμε μέσα. Από πάνω απλά. Βάζει γιαούρτι, σπα γκρανόλα, ό,τι καλύτερο για πρωινό. Και για τους αθλητές. Εννοείται. Εννοείται. Ο αθλητής μπορεί να το βάλει και στην τσέπη μετά την προπόνηση ή πριν την προπόνηση να το δοκιμάσει. Θα έχει λόγο και να τρέξει για να προλάβει να το απολαύσει. Λοιπόν, πάμε να το ετοιμάζουμε όμως. Λοιπόν, ξεκινάμε. Θα χρειαστούμε μια κατσαρόλα στην οποία, Ιωάννα μου, θα την ανάψω και θα σου δώσω να βάλεις μέσα το μείγμα με το λάδι, το μέλι και το νερό. Θέλουμε απλά να ζεσταθούν καλά για να μπορέσει να λιώσει λίγο η ζάχαρη.
και βάζουμε και τη ζάχαρη μέσα. Ωραία, όσο μπορεί να καθαρίσει καλά το πιάτο, να μην μας μείνει υλικό. Πολύ ωραία. Έτσι φαίνεται καλή νοικοκυρά, να ξέρει. Πέρασε το τεστ. Το πέρασε, το πέρασε. Καλή νοικοκυρά. Το έχει περάσει προπολού, εσύ. Λοιπόν, πάμε και τη ζάχαρη. Το προσθέτω όλο. Όλο μέσα, μπράβο. Ανακατεύουμε, απλά να λιώσει. Και τι κάνουμε, έχουμε ένα μπολ μεγάλο, το οποίο έχουμε υπολογίσει ότι αναγκαστικά πρέπει να χωρέσουν όλα τα υλικά μέσα για να μην αρχίσουν να χύνονται στον παγκό μας. Λοιπόν, βάλε και το αλάτι τώρα. Και να διαλυθεί καλά. Η ποσότητα αυτή πόσα κομμάτια περίπου θα μας βγάλει. Κοίτα, για ένα κοριτσάκι σαν και εσένα που τρώει σαν το πουλάκι, είναι χιλιάδες κομμάτια. Για μένα που τρώει σαν το χείρο, είναι ένα κομμάτι. Όχι, όχι. Είναι πολύ σχετικό αυτό. Υπάρχει κομμάτι και κομμάτι. Οπότε δηλαδή θα το κάνεις. Ναι, είναι σχετικό. Τι σε ρωτώ κι εγώ. Θα είναι μπολ και όμως γενναιόδορη ποσότητα. Θα είναι, μη σαγχώνει. Θα είναι γενναιόδορη. Λοιπόν, κάνε λίτσα. Να μόνο με κομμάτι λίγο, να σε βοηθήσω. Ωραία. Και ενώ η Ιωάννα ανακατεύει απλά τα μείγματα που έχω βάλει μέσα στην κατσαρόλα, εγώ θα ανακατέψω τα υπόλοιπα εδώ για να πω και εγώ τι έκανα κάτι σήμερα. Θεέ μου. Εντάξει, Ιωάννα, φωνώ κι εγώ λίγο χρήσιμο. Σε ένα μπολάκι. Ό,τι άλλο μένει, να κατέβουμε σε ένα μεγάλο μπολ. Και απλά. Συγγνώμη που το λέω, αλλά όταν δείχνετε εδώ την κατσαρόλα, δεν φαίνεται με στι κάνω, οπότε μου τη δείχνετε την κατσαρόλα και θα νομίζει ο κόσμος ότι κοροϊδεύω, αλλά εγώ δεν κοροϊδεύω. Τέλεια. Αυτό αρχίζει είμαστε και έτοιμοι. Βράζει. Θέλω να το κλείσεις. Mm-hmm. Δεν χρειάζεται να βράσει. Και απλά ενσωματώνουμε τα δύο μείγματα μαζί. Πάμε μια επανάληψη. Η Ιωάννα μέσα στην κατσαρόλα έβαλε νερό, έβαλε λάδι, έβαλε ζάχαρη, μέλι, αλάτι και κανέλα. Απλά αυτά τα υλικά να ανακατευθούν καλά μαζί. Mm-hmm. Όλα τα άλλα υλικά, Ιωάννα, τα έχω βάλει λίγο σε ένα μπολ και απλά τα ενσωματώνουμε όλα μαζί και τα ανακατεύουμε. Τίποτα άλλο. Πάμε. Τόσο απλή. Αυτό. Όσο η Ιωάννα τώρα βάζει τα υλικά που είναι στην κατσαρόλα μέσα στη γυάλινη μπασίνα που έχω εδώ. Κάτσε να πάρουμε τη Μαρίζα να καθαρίσουμε καλά το σκεύος. Στη λεκανίτσα το ρίχνουμε λεκανίτσα μέσα. Μπράβο. Μας είπες ότι πρέπει να είναι τόσο όσο να χωράει όλη την ποσότητα. Μην πάρετε κανένα μπρίκ να ανακατέψετε μέσα, ξέρεις. Μπρίκια κολλάμε! Πολύ ωραία. Είμαστε έτοιμοι. Και μυρίζει τόσο ωραία. Μυρίζει τέλεια. Λοιπόν, και μια ξύλινη σπάτουλα, απλά ανακατεύουμε, τίποτε άλλο. Ο φούρνος, Ιωάννα, πρέπει να είναι προθερμασμένος. Είναι καλό, εγώ τον έχω έτοιμο το φούρνο τώρα, να ξέρεις. Είναι στους 140 βαθμούς και μπορεί να ψηθεί ακόμα και μισή ώρα. Περίμενε, το προθερμαίνουμε, πόση ώρα? Μόλις πάρει 140 βαθμούς είναι έτοιμο. Μόλις πάει. Και βάζουμε μέσα την γρανόλα και την ψήνουμε για κάνα μισά ώρα. Στον αέρα. Αέρα. Χαμηλά ή ψηλά? Στη μέση. Στη μέση. Λοιπόν, και ανακατεύουμε. Δεν γλιτώνεις. Δεν θέλω να γλιτώσω. Επίσης δεν θέλω να γλιτώσω. Λοιπόν, ανακατεύουμε καλά. Θα μπορούσα να βάλω το χέρι μου μέσα, αλλά δεν είμαι τόσο μπρουτάλος ώστε να μην καεί, γιατί και αρκετά το μέλι μέσα. Οπότε αυτή η κουτάλα δεν μιλάει, δεν έχει στόμα. Δεν πρόκειται να πει τι νιώθει. Οπότε βάζουμε την κουτάλα μέσα. Λοιπόν, στην αρχή θα βγει έτσι διάσπαρο, θα είναι σπασμένο. Δεν το φοβάστε. Στο φούρνο μόλις μπει, θα το πατήσουμε σε ένα τσέρκι μέσα ή σε ένα σκεύος, σε ένα ταψάκι, θα ενωθούν όλα αυτά μαζί και θα βγει μια πλάκα, ένα πλακάκι. Θα είναι κριτσανιστό, δηλαδή θα είναι αυτή η τραγανή αίσθηση, ή θα είναι πιο μαλακό? Λοιπόν, η συνταγή που σας έχω δώσει εγώ βγαίνει τραγανό. Αν θέλετε να βγαίνει μαλακό και soft, μπορούμε απλά να βγάλουμε τη ζάχαρη, τη λευκή, την κρυσταλλική και να βάλουμε μαύρη μελάσα ή να βάλουμε όλο μέλι. Θα βγει πολύ μαλακό, δεν θα σφίξει ποτέ. Η βοήθεια της ζάχαρης, η ζάχαρη που έχει μέσα που θα ψηθεί μαζί με το λάδι, θα το κάνουν τραγανό. Άμα βάλουμε αμύγδαλα ή φουντούκια ή κάσιο ανάλατα. Ιωάννα, αυτό μπορεί να γίνει, αλλά πρέπει να βγάλεις κάτι ανάλογο. Βγάλε μου το φιλέ αμύγδαλο που είναι ο ξηρός καρπός και βάλε κάτι αντίστοιχο. Α, οπότε το κάνω έτσι. Ταιριάζουν όλα, μπράβο. Βγάλε κάτι, αλλά βάλε κάτι το οποίο να έχει την ίδια δομή. Εντάξει. Η φιστική. Γιατί όχι. Ιδέες εδώ πάρα πολλές έχουμε και εσείς στην κουζίνα θα σας ακόμα περισσότερες. Έχω ένα τσέρκι. Αν δεν είχα τσέρκι, απλά ένα ταψάκι στο οποίο θα βάζαμε μια λαδόκολα από κάτω για να μην μας κολλήσει. Βάζουμε το μείγμα μέσα. Ωραία. Θα δω ποιος είναι. Σοφία μου, καλή μου Σοφία. Έχω δύο ποτήρια γιαούρτια. Γιαούρτια. Εγώ θα πάω να τα φέρω. Πού είναι μέσα? Θα πας εσύ. Θα πάω εγώ για σένα, θα πάω και στην άλλη άκρη του κόσμου. Να πας να σε ανάρτησε. Να μου πεις πού είναι όμως. Στο ψυχείο. Εντάξει, δύο ποτηράκια. Δύο ποτήρια θα τα δεις. Ναι, ναι. Έρχομαι. Τέλεια. Λοιπόν. Το όνειρό μου έγινε πραγματικότητα. Θα κάνω δικιά μου εκπομπή. Λοιπόν, και πατάμε καλά την γρανόλα με την κουτάλα να πάει παντού. Μη σας αγχώνει και να μην βγει τελείως ίσιο,
Αυτό μετά με τη θερμοκρασία θα ισιώσει λίγο και θα είναι μια χαρά. Και τι έφερε. Τέλεια. Αυτό ακριβώς ήθελα. Το ότι έκανα πάρα πολύ γρήγορα και φοράω ξυλοτάκουνα δεν θα μου πεις ένα μπράβο. Δεν θα μου δώσεις ένα φιλί. Λοιπόν, είσαι καταπληκτική. Το φιλί σου. Τέλεια. Ήσουν ταχύτατη και βρήκες ακριβώς αυτό που ήθελα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, πατάμε καλά την γρανόλα. Ναι. Λοιπόν, και τη βάζουμε στο φούρνο και ψήνουμε περίπου για μισή ώρα. 140 βαθμούς. Έχω έτοιμη να την δοκιμάσουμε. Ναι. Τέλεια. Κάνε αυτό το μαγικό που δίθεν βάζεις και κάνεις. Α, ναι. Λοιπόν. Γιατί σήμερα είναι Παγκόσμια Μέρα Τηλεόρασης και γιατί η τηλεόραση τέτοια κόλπα κάνει. Λοιπόν. Δείχνει έτσι, δείχνει κι αλλιώς. Έτοιμο. Κάτσε να βάλουμε αυτό και μπροστά. Να το κάνουμε στην άκρη. Μα το σέρνεις τώρα πάνω στον πάγκο, δεν ανησυχείς. Δεν ανησυχώ, πριν έκοβα. Γιατί παιδί μου είναι stone deck, δεν παθαίνει τίποτα. Άσε που είναι και καυτό αυτό. Νεολίθι λοιπόν το υλικό μας και είναι κατάλληλο και για οικιακή χρήση και για όλους εσάς τους επαγγελματίες. Που ξέρετε πόσο σημαντικό είναι και τι περνάει αυτός ο πάγκος, δεν μπορώ να σας περιγράψω. Κάτσε μου καεί, σε προσέχω κιόλας. Όχι, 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 να μην με κάψεις. Έλα πονάτακι, μισά ίσα. Δεν είναι τέλειο. Είναι ωραίο. Πες μου. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, θα σπάσω, θα βάλω μερικά κομμάτια εδώ. Θυμίζει λίγο παστέλι, δεν είναι. Είναι κάτι ανάμεσα. Αυτό που σου είπα στην αρχή είναι μπάρα δημητριακών μαζί με παστέλι. Για να το συντηρήσετε, πρέπει απλά να το, να το κλείσετε καλά σε ένα μπολάκι το οποίο κλείνει αεροστεγός. Η υγρασία δεν το βοηθάει. Αν τυχόν τραβήξει υγρασία, ξανανάβετε το φούρνο σε 120 με 130 βαθμούς και τα αφήνετε μέσα για κανένα δεκάλεπτο απλά να φύγει υγρασία. Λοιπόν, πάντως είναι ωραίο και για τις μανούλες, οι οποίες θέλουν να στείλουν το παιδάκι τους στο σχολείο και να του έχουν. Ή για τη δουλειά κιόλας. Ένα πολύ ωραίο σνακ πρέπει να σου πω και πάρα πολύ υγιεινό. Αλλά και εσείς οι μανούλες, κάντε στα παιδάκια σας τέτοια. Καταρχήν τους αρέσει πάρα πολύ. Μου σοβολάει ο τόπος και χαίρονται γιατί σας βλέπουν να φτιάχνετε όμορφα πραγματάκια στην κουζίνα για εκείνους. Και έχεις και κάτι μέσα στην τσάντα σου, έχεις και μέσα και ο αθλητής και όλοι σας. Έχεις κάτι να μασουλάς το οποίο είναι σπιτικό και χειροποίητο. Και για τις μητέρες, μην φοβάστε αν έχετε μικρά παιδιά. Εντάξει, τώρα δεν μιλάμε για 2-3 χρονών, μιλάμε πάνω από 5-6 χρονών. Να το δώσουμε να φάει κάτι τέτοιο. Διαλύεται στο στόμα. Mm. Δηλαδή, δεν είναι κάποιο μεγάλο κομμάτι το οποίο φοβόμαστε ή μας κάτσει στο λαιμό στα παιδάκια. Και δεν σπάς και δόντι. Δηλαδή, κάποια ξέρεις, είναι πάρα πολύ τραγανά και δεν μπορείς να τα φέρεις γύρα. Και λες τώρα, Παναγία μου, αυτό είναι τόσο όσο. Κάτσε να πάρουμε και δύο κουταλάρες από μέσα. Κουταλάρες, εσύ τις κουταλάκι, έχει κουταλάρα. Είναι και. Εγώ θα είμαι. Αυτό. Ναι, ρε, εσύ, Ιωάννα, τώρα δεν είσαι για κουταλί τη σούπα, εσύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, κοιτάξτε πόσο όμορφο είναι. Και το σερβίρετε με λίγο γιαουρτάκι. Και λίγο παραπάνω, αν θέλετε να βάλετε. Αυτό είναι δικαίωμά σας. Είναι πάρα πολύ υγιεινό, είναι πάρα πολύ θρεπτικό και είναι φτιαγμένο από εσάς. Και αυτό είναι από εμάς για εσάς με αγάπη. Και προτείνω να το απολαύσουμε, να πάρουμε δυνάμεις γιατί σήμερα, στην καρδιά της εβδομάδας, πάντοτε δεν χρειάζεται το λίγο παραπάνω έξτρα boost ενέργειας. Εμένα μου λες άστα. Και εγώ τρώω και δεν φτάνω σήμερα. Αλλά με εσάς εδώ είμαστε πάντως ένα ωραίο δημιουργικό τρέξιμο. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ, σήμερα μας έκανε στο χατήρι. Σπιτική γρανόλα. Δοκιμάστε την. Τα λέμε σε πολύ λίγο. Καλό μεσημέρι. Φιλιά πολλά. Yeah.